Αυτό ακριβώς θα έλεγα και εγώ τώρα, ότι δεν θα, σε καμιά περίπτωση δεν θα μπω στο τρυπάκι περί της συλλογικής ευθύνης. Όλοι οι Έλληνες στρατιστές, όλοι οι μετανάστες αθώοι, όλοι οι Έλληνες έτσι. Εγώ απλά έφερα ένα παράδειγμα 38 με τον κύριο Τσοχατζόπουλο, απλά και μόνο για να απαξιώσω τα λεγόμενα του κυρίου Σούρλα. Και μάλιστα τα απαξιώνω και κυρίως γιατί τα λέει με μια γενίκευση που δεν, και δεν επικαλείται κανένα στοιχείο. Θα περίμενα από έναν νομικό να επικαλείσει τουλάχιστον και ένα στοιχείο, να έχει μαζί του δηλαδή στα χαρτιά του και να μου πει εδώ ότι αυτό που επικαλούμε στα λόγια, κυρία Σεκρία. Αν σας έλεγε τώρα στο πινάκι του 17-24. Εντάξει, τώρα να μου φέρει στατιστικά στοιχεία. Όπω θέλετε να μου φέρει στατιστικά στοιχεία. Αυτό θέλετε να σου πει. Να μου φέρετε να έχετε, είστε νομικό, να έχετε εδώ όταν θα λέτε κάτι. Σε μία επόμενη εκπομπή με τα χαράδια σα τα φέρω. Δεν λέτε εγώ στο πινάκι επειδή είμαι δικηγόρο στα δικαστήρια. Δεν το στάσω να μου μέρα δεν βλέπετε. Δηλαδή δεν είστε μέρος της κοινωνίας. Ναι, είμαι μέρος της κοινωνίας. Αυτά δεν βλέπετε το αστυνομικό ρεπορτάζ κάθε φορά. Δεν μπορώ λοιπόν επόμενα να συζητήσω. Να συζητήσω. Γιατί σας είπα και εγώ για τον κύριο Τσοχατζόπουλο. Αυτή την αντιπαράθεση θα κάνουμε. Σας αναφέρω, δεν βλέπετε τα εγκλήματα τα οποία κάνουν οι μετανάστες. Θα με αφήσετε να ολοκληρώσω. Και το ποσοστό. Εγώ λέω πολύ απλά ότι όταν κάποιος αρχίζει και λέει οι μετανάστες έτσι δεν θα φέρνει και συγκεκριμένα στοιχεία. Τελεία και παύλα και δεν το συνεχίζω αυτό. Προχωράω λίγο λοιπόν και λέω με αφορμή αυτή τη συζήτηση που ανοίξαμε και για την εγκληματικότητα. Εγώ θα πω το εξής. Όντως, επειδή ίσως και πριν φάνηκε ότι δεν ξέρω, ίσως να μην φάνηκε από ποια πλευρά τάσουμε, αν τάσουμε με τη μία, γιατί κυρία Τράντα, τα παρουσιάσατε εσείς και λίγο ότι υπάρχουν δύο αντίπαλα στρατόπεδα. Εντάξει, εγώ δεν είμαι της λογικής. Αντίπαλα του διορθώσε, παραδιοτάσεις, συνεχίζουμε να βλέπουμε στη ζωή μας πάντα το μαύρο και το άσπρο. Υπάρχει όμως και το ενδιάμεσο χρώμα, δηλαδή υπάρχουν και άλλες απόψεις, δεν υπάρχουν οι μεν και οι δε, υπάρχουν και άλλες απόψεις. Εσείς που είπατε νέο, θέλω να γίνει μια κουβέντα κοινωνική. Ναι, και εγώ τόνισα τις διορτάσεις. Απλά λέω πολύ απλά. Εγώ, αν θα επιχειρηματούσα, αν θα έλεγα κάτι, παρόλο που δεν είμαι νομικός, θα το προσέγγιζε κυρίως πολιτικά αυτό. Ότι όντως υπάρχει ένα θέμα σήμερα με το αν υπήρχε νόμος, αν υπάρχει μάλλον το 79, πρώτον γιατί δεν εφαρμόζεται. Για παράδειγμα, αν αυτή τη στιγμή αυτός που μαχαίρωσε και ο μιας και το ανέφερα πριν, τον 14χρονο Αφγανό. Σύμφωνα με το νομικό, με το ισχύο νομικό καθεστώς, θα πάει φυλακή, πλημέλημα θεωρείται, είναι μια σωματική βλάβη που θεωρείται πλημέλημα, θα πάρει αναστολή, ο μετανάστης εντωμεταξύ θα απελαθεί, έτσι, γιατί αυτό προβλέπει. Αυτός θα κυκλοφορεί ελεύθερος και την επομένη θα κατέβει και βουλευτής της Χρυσής Αυγής, λέω εγώ, έτσι, ένα σενάριο. Δεν απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Άρα θέλω να πω αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα νομικό πρόβλημα, όντως υπάρχει ένα νομικό πρόβλημα. Πώς αν πλαστογραφείς μια επιταγή ή κάνεις μια διακεκριμένη ληστεία στερήσεων και πολιτικών δικαιωμάτων και ο μαχαιροβγάλτης τρατσιστής και ο μαχαιροβγάλτης ρατσιστής δεν στερεί. Όχι, όχι. Πάντα δεν λέει κάποιος παιχτάει τα μέσα να μπορεί. Λέω για ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα, το οποίο είναι καραμπινάτη ρατσιστική επίθεση. Έτσι, είναι και καραμπινάτη. Λίγο, και αυτή τη στιγμή, με το ισχύον νομικό πλαίσιο, με το ισχύον αυτή η καραμπινάτη ρατσιστική επίθεση, θα έχει αυτό το αποτέλεσμα που σας είπα. Δηλαδή, ο μετανάστες θα είχε απελαθεί, ο μαχαιροβγάλτης θα είχε πάρει μια αναστολή και θα μπορούσε να κατέβει και υποψήφιο βουλευτή. Τα εγκλήματα των μεταναστών. Αφήστε με λίγο να. Τώρα μιλάμε για το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Γιατί αναφέρετε μόνο ένα μεμονωμένο. Γιατί μιλάμε για το εγκλήμα. Το οποίο είναι μειονότητα. Δεν ψηφία. Θα μπορούσε να φέρει κι άλλο τόσα εγκλήματα. Το μετανάστη που πέταξε την κοπέλα από κάτω στο παρελθόν. Αυτό γιατί είναι το νομοσχέδιο, αν δεν κάνω λάθο, κύριε Σούρλα. Δεν πρέπει να αναφέρουμε όλε τι. Όχι, μιλάμε για το καινούργιο αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Δύο, κύριε Σούρλα, γι' αυτό δεν ήρθαμε σήμερα εδώ. Ναι, αναφέρατε όμως ένα περιστατικό. Ναι, είπα ότι τι νομικό κενό υπάρχει σε εγκλήματα ρατσιστικής βίας. Γι' αυτό δεν μιλάμε. Ναι, σας λέω ότι υπάρχει... καλύπτονται, κύριε Σούρλα. Από τον ποινικό κώδικα. Να τελειώσει, κύριε Σβεριάδο. Καλύπτονται, κύριε Σβεριάδο, τον νέο νόμο. Νομίζω δεν προβλέπει πάλι κάτι άλλο. Πάλι το πρόβλημα είναι η εφαρμογή του. Αφήνει ο καινούριο νόμο. Ποιο στέρεση ποινέ. Προβλέπει και στέρεση πολιτικών δικαιωμάτων. Δηλαδή, και με συγχωρείτε, και το καινούριο που φέρει
Κύριε Σούρα, διαβάστε λίγο το άρθρο 59 και το καινούριο, έως 66 του ποινικού κώδικα και το καινούριο που φέρει, και το καινούριο που φέρει, κύριε Σούρα, μου επιτρέπετε, είναι ότι δεν, όσο προστατεύει τα θύματα, αυτό είναι πάρα πολύ βασικό, προστατεύει τα